στον κήπο εκεί της Γεθσιμανή, όπου ο Κύριος γονατίζει και λέει μέσα στη μεγάλη του αγωνία, όταν ο ηγρότας, λέει το Ευαγγέλιο, δέχει ως τρόμβη ένας στους πρόσωπους, απαγγέλει εκείνη την περίφημη αρχιερατική προσευχή πρώτου τέλους, πρώτου πάθους. Σε όλο το Ευαγγέλιο σήμερα κυριαρχεί μια λέξη, μια φράση, μάλλον, η οποία περιγράφει όλον τον εσωτερικό κόσμο του Κυρίου μας πρώτης μεγάλης εκείνης στιγμής του πάθους. Το έργο ετελείωσα, λέει ο Κύριος μας. Ούς δε δοκάσμοι εφύλαξα και ουδείς εξ αυτόν απόλυτο, λέει, και πάλι μη ο Υιός της απολίας. Θα ρίσκε από μέσα του, απολογείται για αυτήν την μοναδική, αλλά τόσο μεγάλη για αυτόν απώλεια. Φανταστείτε τώρα, βρίσκεται και γνωρίζει καλά πρώτο πάθους και θυμάται αυτή τη στιγμή αυτόν που τον πρόδωσε. Γιατί, όχι για λόγους φυσικά εκδίκησης, γιατί ο Κύριος είναι αγάπη και τίποτα άλλο, αλλά από τον μεγάλο πόνο, ο οποίος μέσα στην χαρά του, γιατί το έργο πια τελείωσε το δικό του, αυτός όμως ο πόνος του πάθους, ο οποίος επισκιάζεται ακόμα περισσότερο από την προγνωσία εκείνη του Ιούδα, τον οποίο και αγαπούσε σαν μαθητή του και προστάτευε σαν μαθητή του και τον είχε κοντά του σαν μαθητή του, αυτή λοιπόν η στιγμή και της προδοσίας και του πάθους κορυφώνουν την αγωνία του και βγάζουν από τον εσωτερικό κόσμο του Κυρίου μας αυτά τα λόγια. Τέλειωσε λοιπόν το έργο του Κυρίου μας και το Ευαγγέλιο αυτό τίθεται σήμερα, καθώς γιορτάζουμε τη μνήμη των πατέρων που συνήλθαν στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, όταν μετά την αίρεση του Αρείου η Εκκλησία μας κλονίζονταν στη θέμελα από μια υποδοξία την οποία ο ασεβής, καθώς λέγεται στην υμνογραφία μας, Άριος σύραγε, προσπάθησε μάλλον να εισάγει μέσα στους κόσμους της Εκκλησίας. Σήμερα λοιπόν γιορτάζουμε αυτό το τέλος του αγώνα του Κυρίου μας και την απαρχή ενός άλλου αγώνα που είναι ο αγώνας αυτός των Αγίων Αποστόλων, των Αγίων Πατέρων μας, οι οποίοι αγωνίστηκαν και μας παρέδωσαν την πίστη μας, με την οποία και εμείς με τη σειρά μας καλούμαστε να αγωνιστούμε και να την μεταλαμβαδεύσουμε στους αδελφούς μας όπου δει και όπου χρειάζεται. Ποιο είναι αυτό το μεγάλο έργο που τέλειωσε ο Κύριος μας? Λένε οι παραδειγματέρες ότι το μεγαλύτερο, ή μάλλον η σύνοψη αυτού του έργου όλου είναι σε μια λέξη, βρίσκεται σε μια και μόνο λέξη, η οποία λέγεται θεμελίωσης, ίδρυσης της Εκκλησίας του Χριστού μας. Η Εκκλησία μας, αγαπητοί αδελφοί, είναι η Εκκλησία του Χριστού μας και αυτός μαζί με εμάς αποτελούμε την Εκκλησία μας. Οι Άγιοι Απόστολοι, οι Άγιοι Πατέρες, οι άνθρωποι που αγωνίστησαν και αγωνίζονται και σήμερα μέσα στον κόσμο αυτόν, τον υπερκόσμιο και παγκόσμιο, θα λέγαμε, της Εκκλησίας μας, αποτελούν το ένα και πραγματικό σώμα του Κυρίου μας και είμαστε όλοι ενωμένοι εις εν, όπως λέει το Ευαγγέλιο σήμερα. Η ενότητα αυτή μέσα της Εκκλησίας μας εκφράζει ακριβώς αυτό το πνεύμα του Χριστού μας, της Αγίας Τριάδος, που δεν είναι άλλο παρά η αγάπη και η θυσία του συνάνθρωπου, η οποία είναι και το υπορρύφωση, θα λέγαμε, της αγάπης, ως έκφραση, ως πράξη πραγματική
Και αυτό έκανε και ο Κύριος μας, και αυτό ακολούθησαν και οι πατέρες τους, οι οποίους τιμούμε σήμερα, από τους οποίους πολλοί μαρτύρησαν. Και αυτό έκαναν και οι άγιοι και οι μάρτυρες της Εκκλησίας μας, οι οποίοι φτάσαν μέχρι το τέλος, μέχρι το αίμα τους έξω και την αγάπη του Χριστού. Εξάλλου, να θυμάστε πάντα το μαρτύριο, είναι το δεύτερο βάπτισμα για τους πατέρες της Εκκλησίας μας, και όποια μαρτυρία και υπάρχει, οφείλεται και διαγράφεται με ένα μαρτυρικό τέλος, μια μαρτυρική ομολογία. Εμείς τώρα, σαν συνεχιστές, σαν έστατοι απόγονοι που λέγαμε, και σαν έστατα παιδιά της Εκκλησίας μας, δεν υστερούμεθα σε τίποτα από τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος, δεν υστερούμεθα σε τίποτα από τη χάρη των Αποστόλων, αρκεί εμείς να διαφυλάξουμε και να φέρουμε ως έστατοι αυτοί φορείς της Εκκλησίας, της ιστορίας της Εκκλησίας μας, το πνεύμα αυτό της ορθοδοξίας, της αγάπης, της αληθινής πίστης και του δόγματος, για το οποίο θυσιάστηκαν ο Κύριος μας, οι Άγιοι Απόστολοι και οι πατέρες μας. Μια Εκκλησία η οποία θυσιάζεται και μια Εκκλησία η οποία δίνει τον εαυτό της πραγματικά για τον συνάνθρωπο, είναι αυτή πραγματικά η Εκκλησία του Χριστού. Όχι αυτή η οποία κρύβεται πίσω από ορθοδοξίες, αυτή η οποία κρύβεται από προσωπικά συμφέροντα πίσω ή από συλλογικά συμφέροντα, όπως βλέπουμε στις άλλες ομολογίες. Δεν καταδικάζουμε κανέναν, αλλά καταδικάζουμε, όπως έλεγε ένας καλός πνευματικός του παλιά, την αμαρτία. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Και αυτό, αδελφοί μου, το βλέπουμε και στην Αφρική και σε εμάς, οι οποίοι διεκονούμε τώρα σε αυτά τα δύσκολα χρόνια τον κόσμο του. Έναν κόσμο ο οποίος έχει γεμίσει με πολέμους, με ανασφάλεια, με κρίση των ηθικών αξιών, με καθημερινούς κινδύνους για τα παιδιά μας και έναν κόσμο ο οποίος μας περιβάλλει. Οι άνθρωποι προσέρχονται στην Ορθοδοξία, αλλά γιατί βλέπουμε ότι στην Ορθοδοξία ακριβώς βρίσκεται την αληθινή πίστη, και αυτό δεν φαίνεται, να ξέρετε, πίσω από τις θεωρίες και τις θεολογίες, πίσω από τα λόγια και πίσω από τις μεγάλες γραμματικές γνώσεις. Αυτό φαίνεται από την έμπρακτη αγάπη, την οποία αξιολογούν και οι αδελφοί μας και τη βλέπουν και την ξεχωρίζουν από όλες τις άλλες λανθάνουσες και ψεύτικες αγάπες, τις οποίες προσφέρουν και προφέρουν στα χείλη τους τα άλλα δόγματα. Φυσικά όλους τους αγκαλιάζουμε και όλους τους αγαπούμε. Αλλά ο αγώνας μας, αυτή την περίοδο ιδιαίτερα, είναι εμφανής, όχι για τον κάνουμε εμείς, αλλά για τη χάρη του Θεού. Εγώ να σας ευχαριστήσω και πρώτα απ' όλα τον σεβασμιότατο διμενάτη μας και πατέρα μας εδώ, Γέροντα Ιωβίλ, τον μητροπολίτη αυτής της ευλογημένης επαρχίας που μου προσέφερε σήμερα την άδεια να βρίσκουμε, την ευλογία που να βρίσκουμε και να προσέφερουμε ανάμεσά σας αυτή την αγαπητή και τόσα χρόνια γνωστή μεμωρία, τους ιερείς της Εκκλησίας αυτής που με δέχονται για μια γνωστή φορά με ιδιαίτερη αγάπη και φιλοξενούν όπως πάντα με πολύ ενδιαφέρον και σκύβουν πάνω στον αγώνα μας με πολύ αγάπη και ενδιαφέρον, αλλά και τέλος και το σημαντικότερο όλους εσάς, οι οποίοι με την θυσιαστική σας αγάπη προσφέρετε στον αγώνα μας. Είτε υλικά, είτε ηθικά, είτε πνευματικά με την προσευχή σας, που είναι το πολυτιμότερο που θα μπορούσατε να προσφέρετε σε αυτόν τον κόσμο. Ο αγώνας μας, κάθε μέρα και η αγωνία μας είναι μεγάλη και στα χείλη μας μερικώς προφέρουμε αυτή τη λέξη. Το έργο τελείωσα ή, Κύριε, εσύ γνωρίζεις αν τελειώνω ή αν θα τελειώσω στο εγγύς μέλλον. Αυτή η κουβέντα του Κυρίου μας να κρατήσουμε μέσα μας. Συμβάλλουμε ο καθένας με τον λόγο του στη θεμελίωση και στην τελείωση του έργου του Κυρίου μας ανά τον κόσμο. Οι αδελφοί μας ευαγγελίζονται, προσέχονται στην πίστη, αλλά εμείς δυστυχώς, αδελφοί μου, μπορεί και να μένουμε πίσω, πολύ πιο πίσω από αυτούς, γιατί η απλότητα και η πίστη τους ξεπερνούν πολλές φορές τα δικά μας μέτρα. Ο Θεός δεν κοιτάζει, σας είπα, ούτε αξιώματα ούτε γνώμης, αλλά κοιτάζει την απλή, την αγαθή και την καθαρή καρδιά. Μαύρη η αδελφή μας στο χρώμα, αλλά πολλές φορές χρυσή, λευκή, διαμαντένη μέσα στην ψυχή τους. Αυτούς λοιπόν διακονούμε και τις προσευχές τους και τις ευχές τους μεταφέρω επίσης, καθώς πάνω
απ' όλα τις ευχές που περιλάβει του Πατριάρχου Κυρίου και του Θεολόγου με την ευλογία του Θεού που είναι σήμερα ανάμεσά μας. Να σας ευχηθώ ταπεινά και εγώ υπόλοιπους του περίοδου του Κωνσταντινίου με τον τρόπο να διδάσκουμε την Αγία και Μεγάλη Χριστοστή, την Αγία μας Τριάδα, τον ύψος του Θεού μας και η αγάπη του, η ειρήνη του και η ομόνοια και η ενότητά του να μας διακατέσει και να μας συνοδεύει πάντοτε σε όλη μας τη ζωή, στην Εκκλησία μας, στο κοινωνικό μας περιβάλλον, πάνω από τον αγώνα